Έτσι πάρα πολλά παιδιά, θέλω να σας δείξω ένα νέο κόλπο ανακάλυψα τώρα. Είναι να φτιάχνει smileys χωρίς να γράψεις, δηλαδή π.χ. θες να πεις π.χ. ότι βαριέσαι, π.χ. ποιο να βάλουμε, αυτό ή π.χ. αυτό, έτσι, εντάξει, και όλοι γράφετε αυτό. Μπορείτε απλά να διαλέγετε τι θέλετε να στείλετε και απλά πατάτε enter. Έχει πολλές επιλογές, είναι 21 smileys. Να υπενθυμίσω, επειδή νομίζω είναι 4, 7, 3, 7, 7, 14, 21, εντάξει. Μπορείτε να στείλετε εδώ. Δεν χρειάζεται να πληρώσετε Facebook λεφτά, credits, δολάρια, τι άλλο, νόμισμα, ευρώ, τίποτα, τσάμπα. Απλά παιδιά, προσέξτε εδώ, γιατί αυτά είναι τα δύο πιο πρώτα βίντεο. Έχω φτιάξει ένα στα αγγλικά. Βέβαια δεν μιλάω έτσι τόσο γρήγορα, η προφορά μου γαμίζει στα αγγλικά. Και αυτό bye. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο μου. Bye.